Γεια σας! Σήμερα θα διαβάσουμε ένα βιβλίο για μια μικρή κυρία. Ποιο είναι αυτό? Η κυρία Ψιλομύτα. Να, η κυρία αυτή στη φωτογραφία, η πράσινη με τη μύτη της στον ουρανό. Η κυρία Ψιλομύτα ήταν πολύ ψιλομύτα. Έμενε σε ένα τεράστιο σπίτι περιτριγυρισμένο από υπέροχους και ατελείωτους κήπους. Κοιμόταν στο πιο μεγάλο κρεβάτι που μπορείτε να φανταστείτε και σκεπαζόταν με μεταξωτά σεντόνια και παπλώματα. Πλενόταν σε ένα ολόχρυσο μπάνιο. Γευμάτιζε σε ένα τραπέζι στρωμένο με ασημένια πιάτα και μαχαιροπύρουνα. Μα ήταν εκθαμβωτική. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Η κυρία Ψιλομύτα είχε πολύ μεγάλη ιδέα για τον εαυτό της. Μια μέρα, την ώρα που έκανε το περίπατό της στους τεράστιους κήπους της, είδε ξαφνικά πάνω στον ψηλό πέτρινο φράχτη του σπιτιού της μια μπλε μικρή πορτούλα. Δεν την είχε ξαναδεί ποτέ. Τι να είναι άραγε εκεί μέσα? Σκέφτηκε και άνοιξε την πόρτα. Βρέθηκε πάνω σε ένα δρομάκι. Απ' την αντίθετη κατεύθυνση ερχόταν ο κύριος Μικρούλης. «Καλημέρα σας, κυρία μου», χαιρέτησε ο κύριος Μικρούλης βγάζοντας ευγενικά το καπέλο του. Η κυρία Ψιλομύτα σήκωσε τη μύτη της ψηλά στον αέρα και προσπέρασε τον κύριο Μικρούλη αγνοώντας τον. «Πιφ, τι ανθρωπάκι», σκέφτηκε από μέσα της. Λίγο πιο κάτω ήταν η στάση του λεωφορείου. Ο κύριος Χαρούμενος και ο κύριος Ονειροπόλος περίμεναν με το εισιτήριο στο χέρι. «Γεια χαρά», είπε χαρούμενος ο κύριος Χαρούμενος. «Πώς σε λένε?» «Εμένα? Πώς και δεν με ξέρετε? Εγώ είμαι η κυρία Ψιλομύτα». Τελικά η κυρία Ψιλομύτα έφτασε στη πόλη. Προχώρησε στον δρόμο με τα μαγαζιά κοιτώντας τις βιτρίνες. Στην πραγματικότητα δεν κοίταζε τα πράγματα που βρίσκονταν μέσα στις βιτρίνες, αλλά τον εαυτό της που καθρεφτιζόταν στα τζάμια. Τι θέαμα! Θα μπορούσα να πω ότι είμαι εντελώς εκθαμβωτική. Όμως εκεί που κοιταζόταν, κάτι άλλο έπιασε το μάτι της. Στη μέση της βιτρίνας του μαγαζιού υπήρχε ένα καπέλο. Δεν ήταν απλώς ένα καπέλο, ήταν 1,5 καπέλο. Το πιο μεγαλοπρεπές, το πιο πολυτελές, το πιο εκπληκτικό, το πιο υπέροχο, το πιο καταπληκτικό, το πιο εκθαμβωτικό καπέλο που είχε δει ποτέ.
Η κυρία Ψιλομύτα μπήκε στο κατάστημα. Χτύπησε τα χέρια της 2 φορές και αμέσως εμφανίστηκε η πολίτρια. «Καλημέρα σας, κυρία μου», της είπε ευγενικά. Η κυρία Ψιλομύτα την αγνόησε εντελώς. «Μήπως μπορώ να σας βοηθήσω?» ρώτησε η πολίτρια. Εγώ θέλω να δοκιμάσω το καπέλο που έχει στη βιτρίνα, είπε με αγενέστατο ύφος η κυρία Ψιλομύτα. Η κυρία Ψιλομύτα φόρεσε το καπέλο και κοιτάχτηκε στο καθρέφτη. Μεγαλοπρεπέστατο, πολύ αριστοκρατικό. Θα το αγοράσω. «Όμως, ξέρετε, είναι λίγο ακριβό», είπε η πολίτρια. «Δεν θέλετε να μάθετε πόσο κοστίζει?» Πόσο κοστίζει? Δεν συζητώ ποτέ για χρήματα. Στείλε μου το λογαριασμό στο σπίτι, φώναξε θυμωμένη η κυρία Ψιλομύτα και σηκώνοντας τη μύτη της ψηλά στον αέρα, χωρίς να χαιρετήσει, βγήκε από το μαγαζί και έφυγε. Η κυρία Ψιλομύτα στάθηκε στο πεζοδρόμιο και σήκωσε ψηλά το χέρι της. Ταξί! Ένα ταξί σταμάτησε. Πήγαινε αμέσως στο σπίτι, διέταξε το ταξιτζί και προσπάθησε να μπει στο αυτοκίνητο. Όμως αυτό ήταν αδύνατον. Το καινούργιο της καπέλο ήταν πολύ μεγάλο και δεν χωρούσε από την πόρτα του ταξί. Ταξιτζή! Πρέπει να αγοράσεις αμέσως ένα μεγαλύτερο αυτοκίνητο και μέχρι να το κάνεις αυτό θα πάω περπατώντας. Ο ταξιτζής έφυγε χαμογελώντας κοροϊδευτικά. Η κυρία Ψιλομύτα σκέφτηκε. Προτιμώ να περπατήσω, έτσι όλοι θα μπορέσουν να θαυμάσουν εμένα και το καινούργιο μου αριστοκρατικό καπέλο. Όμως δυστυχώς άρχισε να βρέχει. Και το κακό ήταν ότι όχι μόνο άρχισε να βρέχει, αλλά γινόταν κατακλυσμός. Και όσο έβρεχε, τόσο πιο πολύ βρεχόταν η κυρία Ψιλομύτα. Και το κακό ήταν ότι όσο πιο πολύ βρεχόταν η κυρία Ψιλομύτα, τόσο πιο πολύ βρεχόταν και το καινούργιο της καπέλο. Τι θλιβερή εικόνα! Δεν συμφωνείτε? Κουτσά στραβά, η κυρία Ψιλομύτα έφτασε στο σπίτι της. Μπήκε αμέσως στη χρυσή μπανιέρα της και έκανε ένα ζεστό μπάνιο. Μετά δείπνησε στην τραπεζαρία της, τρώγοντας με τα σημαίνια κουταλομαχαιροπύρωνά της. Ήδη ένιωθε πολύ καλύτερα και ένιωσε ακόμα καλύτερα όταν αργότερα πέρασε ένα υπέροχο απόγευμα βλέποντας... Λοιπόν, τι νομίζετε ότι έκανε η κυρία Ψιλομύτα όλο το απόγευμα? Έβλεπε τηλεόραση? Όχι, δεν έβλεπε τηλεόραση.
Ολόκληρο το απόγευμα έβλεπε τον εαυτό της. Μα πού αλλού? Στον καθρέφτη. Ευχαριστώ πολύ. Εάν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για να ακούτε περισσότερα παραμύθια. Γεια!